Ζούμε στην Πελοπόννησο. Σύμφωνα με καμπάνια της περιφέρειας Πελοποννήσου, η Πελοπόννησος έχει τα πάντα. Φύση μεγαλειώδη, με τοπία απαράμιλης ομορφιάς, όπου οι εντυπωσιακές κορυφές εναλλάσσονται με υδάτινους παραδείσους, ορμητικούς ποταμούς, υδροβιότοπους, προστατευόμενα δάση, κατάφυτα φαράγγια, σπήλαια, αλλά και προστατευόμενες περιοχές Natura. Ενδεικτικά 160 είδη φυτών βρίσκονται αποκλειστικά στην Πελοπόννησο. Στο ιδιαίτερό της ανάγλυφο ξεδιπλώνεται ένα μεγάλο δίκτυο μονοπατιών και συνυπάρχουν αρμονικά δραστηριότητες όπως διασχίσεις ποταμών, αναρρίχηση, αλεξίπτωτο πλαγιάς, αγώνες ορεινού τρεξίματος και ορεινής ποδηλασίας, ράφτινγκ και κάνιονινγκ. Η πολιτιστική της κληρονομιά καθυλώνει και αφορά μια ιστορία αιώνων, με αρχαιολογικούς χώρους, μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και προστατευόμενους παραδοσιακούς οικισμούς. Σε όλα αυτά έρχονται να προσθεθούν προϊόντα γεωργίας, παραδοσιακής κτηνοτροφίας, νομαδικής μελισσοκομείας και οι ασύγκριτες τοπικές γεύσεις, που αποτελούν οδοί στην ελληνική γαστρονομία και αναδεικνύουν κορυφαίες πρώτες ύλες. Η Πελοπόννησος έχει κάτι για όλους, γι' αυτό και η περιφέρεια Πελοποννήσου την χαρακτηρίζει μυθική. Όμως για εμάς, όπως και για πλήθος ειδών χλωρίδας και πανίδας, πολλών από αυτών σπάνιων και απειλούμενων, είναι το σπίτι μας. Η Πελοπόννησος έχει αυτό που δεν θα βρεις αλλού. Και κινδυνεύει. Βιομηχανικά εργοστάσια παραγωγής ενέργειας δρομολογούνται στις πιο εμβληματικές περιοχές της. Γιγαντιαία αιωλικά και φωτοβολταϊκά πρόκειται να ισοπεδώσουν τα βουνά και να καλύψουν τους κάμπους της. Κύθυρα, Κάβο Μαγιάς, Ταΐγετος, Μάνη, Πάρνονας, Λύκαιο, Μέναλο, Ερήμανθος, Κτενιάς, Ζήρια, Γεράνια και άλλα. Δεκάδες μικρά υδροηλεκτρικά πρόκειται να τσιμεντώσουν τα ζωογόνα ποτάμια και ρέματά της. Νέδα, Αλφιός, Λούσιος, Ερήμανθος, Ελισσώνας, Αστράς, Τράγος, Σελινούντας, Κράθης, Αροάνιος, Τεθρέας είναι μερικά από αυτά. Και αναρωτιόμαστε, προς τι ο καταιγισμός αδειοδοτήσεων φωτοβολταϊκών, αιωλικών και μικρών υδροηλεκτρικών στις εναπομείνασες φυσικές περιοχές της Ελλάδας? Δεν επαρκούν οι στέγες για εγκατάσταση φωτοβολταϊκών? Έρευνα για την Ευρωπαϊκή Ένωση υπολογίζει ότι στην Ελλάδα μόνο τα φωτοβολταϊκά στέγης μπορούν να καλύψουν το 32% της ετήσιας κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας. Με την παραγωγή ενέργειας εντός των κέντρων κατανάλωσης περιορίζεται η απώλεια ενέργειας κατά τη μεταφορά της, γινόμαστε εμείς οι πολίτες επιδοτούμενη παραγωγή, σε αντίθεση με τον ισχύοντα νόμο που δίνει προτεραιότητα στους μεγάλους παραγωγούς, δεν χρειάζονται νέοι δρόμοι, αποδάσωση εκτάσεων και φυτοφάρμακα ώστε να εγκατασταθούν τα πάνελ και δεν χάνονται θέσεις εργασίας. Δηλαδή, μειώνονται τα οικονομικά, τα περιβαλλοντικά και τα κοινωνικά κόστη. Επίσης, ομάδα εμπειρογνωμόνων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής συστήνει να αποφεύγονται τα μικρά υδροηλεκτρικά με ισχύ κάτω από 10 ΜΒ. Δηλαδή, όλα τα υδροηλεκτρικά στην Πελοπόννησο. Μάλιστα, τα περισσότερα από αυτά έχουν μέγιστη ισχύ από 0,1 έως 2 ΜΒ. Άλλωστε, η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη βιοποικιλότητα στοχεύει μέχρι το 2030 στην άρση εμποδίων και φραγμάτων σε ποτάμια, ώστε να αποκατασταθεί η ελεύθερη ροή τους σε μήκος τουλάχιστον 25.000 χιλιομέτρων. Ωστόσο, παρά τις οικονομικές κυρώσεις που επομιζόμαστε όλοι μας λόγω της καταδίκης της Ελλάδας από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για μη προστασία της βιοποικιλότητας και την ίδια στιγμή που πληρώνουμε το ακριβότερο ρεύμα στην Ευρώπη, επιδοτούμε τη μετατροπή της ελληνικής φύσης σε βιομηχανική ζώνη παραγωγής ενέργειας, ενώ δημόσια γη και είδωρ παραχωρούνται για βιομηχανικές ΑΠΕ. Οι θέσεις εγκατάστασης επιλέγονται από εταιρείες δίχως σχεδιασμό, κριτήρια, ουσιώδες χωροταξικό ή έγκυρες μελέτες. Για παράδειγμα, μελέτη τοποθετεί τον Πάρνονα στην Εύβοια, ενώ άλλη μελέτη
προτείνει για όσο κατασκευάζεται αιωλικό στον Ερήμανθο να δεσμευτεί κατά αποκλειστικότητα από την εταιρεία το νερό ποταμών και ρεμάτων της περιοχής, από όπου μεταξύ άλλων υδροδοτούνται 2 δήμοι. Οι θέσεις εγκατάστασης θίγουν ζώνες προστασίας απειλούμενων ειδών, προστατευόμενες περιοχές του Ευρωπαϊκού Οικολογικού Δικτύου Natura 2000 και αναδασωταίες περιοχές, προστατευόμενα φυσικά και ιστορικά μνημεία εθνικής ή παγκόσμιας σημασίας, παραδοσιακούς οικισμούς και χωριά της υπαίθρου, τα περιορισμένα φυσικά οικοσυστήματα που είναι απαραίτητα για τροφή, για φαρμακευτικές και πρώτες ύλες, για τον περιορισμό της κλιματικής αλλαγής και άλλα, το μικροκλίμα, τον υδρολογικό κύκλο των περιοχών, τον υδροφόρο ορίζοντα, τις λεκάνες απορροής, τη γονιμότητα του εδάφους, την τοπική οικονομία και ειδικότερα τη γεωργία, την κτηνοτροφία, τη μελισσοκομεία, τον ήπιο τουρισμό και τις αθλητικές και υπαίθριες δραστηριότητες και εισάγουν τον κίνδυνο πυρκαγιάς εκεί που δεν υπήρχε. Οι εταιρείες δεν δεσμεύονται για αποκατάσταση των περιοχών, η οποία συχνά είναι αδύνατη, όπως λόγου χάρη η αφαίρεση των ογκωδών βάσεων σκυροδέματος βάθους δεκάδων μέτρων και δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για τη διαχείριση των βιομηχανικών αποβλήτων μετά το πέρας της λειτουργίας. Μάλιστα, το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, με νομοσχέδιο που ψηφίστηκε το καλοκαίρι του 2022, παραχωρεί αρχαιολογικούς χώρους και αγροτική γη για την εγκατάσταση βιομηχανικών ΑΠΕ και επιτρέπει να αξιολογούνται οι μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων των έργων από ιδιώτες, τους οποίους επιλέγουν και αμείβουν οι ίδιοι οι ελεγχόμενοι. Πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση, που έχει θέσει ως στόχο μέχρι το 2030 τη φύτευση 3 δισεκατομμυρίων δέντρων, επιτρέπει να καταστρέφονται τα υφιστάμενα δάση από επιδοτούμενες εταιρείες σε ευρωπαϊκό και εθνικό επίπεδο? Κι όμως, τον Δεκέμβριο του 2022 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θεσμοθέτησε ως ύψης της προτεραιότητας την απλοποίηση της αδειοδότησης των ΑΠΕ. Για χώρες με θεσμικό πλαίσιο όπως της Ελλάδας, αυτή είναι η χαριστική βολή. Πάντως η παγκόσμια ενεργειακή και κλιματική κρίση δεν αντιμετωπίζεται δίχως περιορισμό της πατάλης στην ενέργεια και στους εξαντλούμενους φυσικούς πόρους. Αντίστοιχα, η ενεργειακή ανεξαρτησία δεν επιτυγχάνεται με αύξηση των προωθούμενων μορφών ΑΠΕ, μη εξετάζοντας τις πρώτες ύλες τους, το ότι χρειάζονται συμβατικά καύσιμα όπως φυσικό αέριο και λιγνίτη για να λειτουργήσουν, ούτε έχοντας σε αχρηστία υπερσύγχρονες λιγνητικές μονάδες όπως η Πτολεμαΐδα 5 που ρυπαίνει λιγότερο από ό,τι το εισαγόμενο φυσικό αέριο. Άραγε υπάρχουν κι άλλοι που ωφελούνται πέρα από τις εταιρείες που επενδύουν σε ΑΠΕ, ώστε να τους επιτρέπεται μέσα από το χρηματιστήριο ρήπων επιπλέον μερίδιο καταστροφής του πλανήτη, ενώ παράλληλα ιδιοποιούνται δημόσια περιουσία κρατών σαν το δικό μας? Τι ισχύει όμως σε άλλες χώρες της Ευρώπης? Στη Γαλλία, βιομηχανική χώρα που κατασκευάζει ΑΠΕ, οι δήμοι έχουν τη δυνατότητα να μπλοκάρουν αιωλικά. Η Club Arc Alpine, μια ένωση 8 κορυφαίων ορειβατικών ομοσπονδιών από Αυστρία, Γαλλία, Γερμανία, Ελβετία, Ιταλία, Λιχτενστάιν, Σλοβενία, ασκεί αντίστοιχες πιέσεις στα όργανα της Σύμβασης των Άλπαιων. Σε Αλβανία, Βόρεια Μακεδονία, Κόσοβο, Σλοβακία, τα δικαστήρια ακυρώνουν τα μικρά υδροηλεκτρικά. Στην Ελλάδα, όχι μόνο δεν έχουμε δικαίωμα να αποφασίζουμε για όλα αυτά που θα επηρεάσουν τους τόπους μας και τις ζωές μας για τις επόμενες δεκαετίες, αλλά κάτοικοι, δημοσιογράφοι και τύπος αντιμετωπίζουμε μαζικές διώξεις. Ενδεικτικά, αναφέρουμε ότι η δημόσια διαβούλευση νομοσχεδίου 143 άρθρων για τις ΑΠΕ, το φυσικό και χωροταξικό περιβάλλον και για άλλα σοβαρά θέματα διήρκησε 4 ημέρες, εκ των οποίων το τριήμερο της καθαράς Δευτέρας, αποτρέποντας έτσι τη συμμετοχή πολιτών και φορέων κατά παράβαση της Σύμβασης του Άρχους και όχι μόνο, καθώς το νομοσχέδιο επηρεάζει άμεσα το περιβάλλον, την κοινωνία και την οικονομία της χώρας. Σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, οι δημόσιες διαβουλεύσεις διαρκούν συνήθως 2 μήνες.
Το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας όχι μόνο δεν ικανοποίησε τις εκατοντάδες ενστάσεις φορέων και πολιτών για παράταση, αλλά ενσωμάτωσε το συγκεκριμένο νομοσχέδιο σε πολυνομοσχέδιο 263 άρθρων, το οποίο μεταξύ άλλων ιδιωτικοποιεί τις δημόσιες υπηρεσίες ίδρευσης και αποχέτευσης. Το πολυνομοσχέδιο αυτό κατατέθηκε από τον Υπουργό στη Βουλή την 1η Μαρτίου 2023, αμέσως μετά το έγκλημα στα Τέμπη, που αποκάλυψε με τον χειρότερο τρόπο τις συνέπειες διαχρονικών πολιτικών που βάζουν τα κέρδη των εταιριών πάνω από τις ζωές μας. Μπορεί τα ειδικά πλαίσια χωροταξικού σχεδιασμού των περιφερειών Πελοποννήσου και Δυτικής Ελλάδας να έχουν, μεταξύ άλλων, ως κοινό στόχο τη διατήρηση του πληθυσμού στις ορεινές περιοχές και την ύπαιθρο της Πελοποννήσου, όμως, κοιτώντας τους χάρτες με τις αιτήσεις αιωλικών, φωτοβολταϊκών και μικρών υδροηλεκτρικών, αναρωτιόμαστε, μήπως τελικά δεν θα έχουμε πού να μείνουμε? Τι κάνουν οι περιφερειακές και δημοτικές αρχές γι' αυτό? Μάλλον είναι δείκτης ενδιαφέροντος ή καλύτερα αδιαφορίας η περίπτωση ορεινού χωριού Δήμου της Πελοποννήσου, όπου οι ανάγκες των κατοίκων σε γιατρό και φαρμακοποιό καλύπτονται από εταιρείες με αιτήσεις άπες στην περιοχή, αντί να μεριμνάει η πολιτεία. Οι ζωές μας έχουν σημασία, όπως και το πού θα τις ζήσουμε και πώς. Η Πελοπόννησος είναι το σπίτι μας και εκπέμπει σως. Δράσε τώρα!